Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο στο Brawl Stars. Ναι, και ξεκινήσαμε τέλεια. Να μην έχουμε ίντερνετ. Οπότε πάμε πάλι πίσω. Είμαι πια μπρο, κάντε ένα like και ένα subscribe. Τώρα πάμε. Θα βλέπετε, ελπίζω βασικά. Βλέπετε ότι καταπληκτικό. Ναι, ξέχασα. John Cena starting soon. John Cena, Brawl Stars IP John Cena. Πάμε λίγο το χάρτη. Rank 1. Jim Grant. Εντάξει. 11 ώρα. Καλή. Παιδιά, ελπίζω να με κουβαλήσουν. Δεν το άκουσε κανείς έτσι. Παιδιά, τι είπα. Ελπίζω να με κουβαλήσουν. Ναι, καλά, έλα, χάσει. Ναι, νικήσαμε ή χάσαμε, νικήσαμε. Σίγουρα θα με κουβαλήσουν. Αρκεί δεν είναι τόσο καλό. Γενικά πιο φίλος που έχω δεν ξέρω ποιος είναι. Άρα θα το πω θα μπω στην αίμα. Όσοι το ξέρω θα πω άλλα βίντεο θα ξέρετε. Και άμα δεν σας αρέσει αυτό το βίντεο έχω άλλα 50 πόσα. Τα άλλα ξέρω εγώ. Και γράφω όλοι είναι ένεργα. Θα μου πείτε έχεις πει ότι θα κάνεις να το σκούρο προγκέιμερ τραγούδι και δεν είναι προγκέιμερ και δεν είναι προγκέιμερ. Λοιπόν, μπορεί να μην είναι σε βίντεο κλιπ, απλά να είναι σε τραγούδι. Και τώρα που έχουμε και Mike, δηλαδή να μιλάμε με τους καλύτερα. Τις τελευταίες μέρες απλά στο rank θέλω να γίνω καλύτερος. Εντάξει, έτσι τα start drop έχουν κάμερες. Αλλά δεν έδωσε XP. Τέλος πάντων, πάμε τσολάκι. Γιατί το rank έχει αρχίσει και μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω τι φάση, αλλά ναι. Και θα κάνουμε και σύντομα live. 50 sub. Δεν ήθελα. Έλα μωρέ, δεν θα νικήσω τώρα ποτέ. Παιδιά, κουβαλήστε με. Μόνο θα έπρεπε. Και η Λίλη είναι καλή σε αυτό το game. Όχι το φαν. Κουκουλμά πάμε. Έλα μωρέ, γιατί δεν τελειώσε. Όχι. Είναι 50-50. Το gadget όπως έχω κάνει και σε βίντεο είναι σκοσμένο. Είναι ακούς το insane. Κάντε το κανείς subscribe. Κάτσε ακόμα και σε αυτό το βίντεο. Απλά όλα τα βίντεο. Εντάξει, δεν τα λες και όλα, αλλά και δεν φτάνεις λίγο και ξανά. Κάτω μου στο δύο μπίμπι. Δεν είναι
τώρα. Free refills on Foot Punch. Assault and fluttering. Δεν φάει αδερφή. Clean bubble. Brawl. Θα βάζω και λίγο να παίξουμε. Παιδιά, γράψτε ID στο Brawl Star τώρα. Όχι τώρα. Και θα κάνω και βίντεο Fortnite. Αυτό δεν έπρεπε να το πω. Αλλά στο Fortnite, παιδιά, είμαι προ. Αλήθεια είμαι προ. Ναι, καλά. Κοιτάξτε, παιδιά, ένα ιδρωμένο. Αυτή είναι η ιδρωμένη. Δεν είναι φίλοι. Εγώ δεν το ξέρω, απλά είμαι καλός στο Brawl Star. Αυτός... Α, τον ξέρω. Ναι, δεν μου αρέσει να ανεβαίνω τρόπο. Εντάξει. Η αδερφή μου έχει πάθει ένα κόλλημα με τη Σάντι. Ναι, τι έπαθε? Φάγαμε κράς. Brawl Star. Τι είναι αυτό? Μήπως πάει να πει αυτό, τελειώνει το βίντεο. Bye.